Μετά το διάλειμμα, λοιπόν, έχουμε φτάσει στο σημείο που θα εξετάσουμε την ενότητα της σελιδοποίησης και της κατάτμισης segmentation, δηλαδή της κύριας μνήμης. Η σκοπή της ενότητας είναι να καταλάβουμε καταρχάς την δομή της κύριας μνήμης και το πού χρησιμοποιείται και σε τι μας χρησιμεύει το να κάνουμε κατάτμιση. Θα εξετάσουμε τις έννοιες paging και segmentation, που είναι η μετάφραση των σελιδοποίηση και κατάτμιση, και θα ξεκινήσουμε πρώτα απ' όλα ορίζοντας τι σημαίνει virtual memory, ιδεατή μνήμη. Ας δούμε στον πίνακα πρώτα κάποια πράγματα για το τι σημαίνει κύρια μνήμη και τι virtual memory, εικονική μνήμη. Όπως γνωρίζετε, η φυσική μνήμη ενός συστήματος, που είναι η κύρια μνήμη του ουσιαστικά, έχει κάποιες διαστάσεις. Οι διαστάσεις αυτές μπορεί να είναι πλέον στους σύγχρονους υπολογιστές αρκετά μεγάλες, της τάξης των gigabyte, όπως έχουμε αν χρησιμοποιείτε DDR2 και 3 μνήμη. Όμως, επειδή και οι απαιτήσεις των συστημάτων έχουν αυξηθεί, μπορεί πάλι ακόμα και αυτή η μνήμη να μην είναι αρκετή όσο χρειάζεται το σύστημα για να καλύψει την πολυεπεξεργασία που κάνει το ότι έχει ανοιχτά πολλά προγράμματα, πολλές εφαρμογές που απαιτούν μνήμη και χρειάζονται χώρο που ακόμα και σε αυτή την περίπτωση που έχουμε άπλετο χώρο της τάξης των gigabyte να μην είναι αρκετός. Έχουμε λοιπόν την κύρια μνήμη, main memory, που σχηματικά ας πούμε ότι έχει μια τέτοια διάσταση και θέλουμε να επεκτείνουμε την μνήμη αυτή στην virtual memory που έχει πολλαπλάσια διάσταση. Και γιατί λέω πολλαπλάσια και δεν λέω ας πούμε ότι είναι 1,5 φορά μεγαλύτερη. Τη λέξη πολλαπλάσια δεν θα την κρατήσετε απλά σαν πολλαπλάσια, αλλά είναι δυνάμει του 2 μεγαλύτερη από την κύρια μνήμη. Αυτό τι σημαίνει? Ότι εάν χρειάζομαι ένα πλήθος bit για να περιγράψω μια φυσική διεύθυνση της κύριας μνήμης, εδώ έχουμε physical memory, physical address, και αν χρειάζομαι λοιπόν μη bit, που σημαίνει ότι η κύρια μνήμη μου έχει 2 στην μη διευθύνσεις πραγματικές που υλοποιούνται με κυκλώματα, εγώ θέλω να την επεκτείνω σε μνήμη της τάξης του 2n, που σημαίνει ότι η virtual memory έχει n bit η διεύθυνσή της. Προφανώς για να είναι μεγαλύτερη η virtual memory πρέπει το n να είναι μεγαλύτερο από το μη. Με άλλα λόγια, ενώ μία physical address θέλει m bit για να παραστήσω τη διεύθυνσή της, η virtual memory θέλει n bit για να παραστήσω τη διεύθυνσή της. Και υπάρχουν n μείον m bits περισσότερα στην virtual address, στην εικονική διευθυνσιοδότηση. Αυτά τα περισσότερα, όπως θα δούμε, δείχνουν πόσες φορές μεγαλύτερη είναι μια μνήμη. Για παράδειγμα, αν το μη είναι 10 και το n είναι 12, 12 πλην 10 σημαίνει 2 bit περισσότερο ότι χρησιμοποιώ για την virtual memory. Πόσες φορές είναι μεγαλύτερη η virtual memory? Η απάντηση είναι 2 στο τετράγωνο. 2 στην n μείον m, δηλαδή. 2 στο τετράγωνο, δηλαδή 4 φορές είναι μεγαλύτερη η virtual memory, αν έχει 2 bit παραπάνω. Αν έχει 6 bit παραπάνω η virtual memory, είναι 2 στην 6 φορές μεγαλύτερη. Εδώ όμως, εύλογα αναρωτιέται κανείς, πού βρίσκεται η virtual memory? Πού βρίσκεται η virtual memory, αφού λέμε ότι η πραγματική μνήμη μου έχει διάσταση m, όσο m bit περιγράφει, 2 στην m, εν πάση περιπτώσει. Όσο είναι αυτή εδώ. Η απάντηση είναι η εξής. Χρησιμοποιούμε για να υλοποιήσουμε την εικονική μνήμη
κατάτμιση, μάλλον όχι κατάτμιση γιατί αυτό πάει στο segmentation, σελιδοποίηση της κύριας μνήμης, κόβουμε αυτήν εδώ όπως κάναμε και με το χειρισμό της κρυφής μνήμης σε μπλοκ, που τώρα τα λέμε πλαίσια επειδή αυτό είναι το πιο γρήγορο επίπεδο της μνήμης που θέλουμε. Σε πλαίσια λοιπόν πάλι, μάλιστα τα πλαίσια που χρησιμοποιούνται στη σελιδοποίηση μπορεί να έχουν διαστάσεις από μισό κιλομπάιτ μέχρι κάποια λίγα κιλομπάιτ, 8 για παράδειγμα κιλομπάιτ το πολύ. Τόσο είναι το μέγεθος μιας σελίδας. Και το ίδιο κάνουμε και στην ιδεατή, στην εικονική μας μνήμη. Έχουμε λοιπόν τμήματα ίδιων διαστάσεων που τα λέμε πλαίσια. Η virtual memory και τα πλαίσια που δεν είναι στην φυσική μνήμη, τα παραπανίσια δηλαδή που έχει αυτή εδώ, αποθηκεύονται πού αλλού, που έχουμε άπειρο χώρο, άπειρο μεταφορικά, έτσι, σε σχέση με την κύρια, στο σκληρό δίσκο. Ο σκληρός δίσκος όμως, παιδιά, δεν είναι απλά ένα ιεραρχικό επίπεδο παρακάτω που απλά έχουμε μια λίγο πιο αργή προσπέλαση. Είναι ένας χώρος που αλλάζει τελείως η λογική του πώς κάνει προσπέλαση ο επεξεργαστής στο σκληρό δίσκο. Ενώ στην κύρια μνήμη λες πολύ απλά ότι θέλω να διαβάσω από τη διεύθυνση 1000. Βγάζεις το 1000 στον διάβλο διευθύνσεων και από τον διάβλο δεδομένων, μετά από μια καθυστέρηση κάποιων λίγων νανοσεκόντ, παίρνεις το αποτέλεσμα που ήταν το αποθηκευμένο περιεχόμενο στην μνήμη αυτή που ζήτησες. Στο σκληρό δίσκο δεν μπορείς και δεν έχει νόημα να κάνεις, για παράδειγμα, ανάγνωση μίας θέσης. Στο σκληρό δίσκο λες σε ποιον, στον DMA controller που έχουμε κάνει στη θεωρία στα εισαγωγικά μαθήματα, μάλλον όχι εισαγωγικά, κάπου στο μέσο του εξαμήνου το κάναμε, εν πάση περιπτώσει όμως προς το τέλος της πρώτης ενότητας, λες ότι θέλω να μεταφέρω από το σκληρό δίσκο, από την τάδε διεύθυνσή του, ένα μεγάλο πλήθος δεδομένων. Μπορεί να είναι kilobyte, μπορεί να είναι megabyte. Και τι κάνει το σύστημα? Βάζει τον DMA controller, τον ελεκτή απευθείας προσπέλασης μνήμης, να μεταφέρει όλη μαζεμένη αυτή την πληροφορία και να την αντιγράψει κάπου στην κύρια μνήμη για να ξεκινήσει αυτή η δουλειά. Επομένως, καταλαβαίνετε ότι δεν είναι απλά θέμα μιας καθυστέρησης, ότι δεν είναι 5 νανοσεκόντ και είναι 6 απλά επειδή θα πάει στο σκληρό δίσκο. Αλλάζει πλήρως η λογική του πώς γίνεται η προσπέλαση αυτού του επίπεδου μνήμης. Έτσι λοιπόν, τα πλαίσια που βρίσκονται, τα παραπανίσια που βρίσκονται στο σκληρό δίσκο, όταν χρειαζόμαστε κάποια από αυτά, μετακινούνται και αποθηκεύονται στην κύρια μνήμη. Στην κύρια μνήμη. Οι σελίδες, σας είπα τι διαστάσεις έχουν και καταλαβαίνετε ότι από τη διαφορά από τα παραπανίσια bit που έχει μια ιδεατή διεύθυνση, καταλαβαίνει το σύστημα πού πρέπει να ψάξει και αν υπάρχει αυτό που ψάχνει ήδη στην κύρια μνήμη ή δεν υπάρχει. Για να δούμε για παράδειγμα με τη σειρά της διαφάνειας και θα δούμε και αριθμητικά παραδείγματα στο τι συμβαίνει σε αυτή την περίπτωση. Έτσι λοιπόν, η εικονική μνήμη είναι μία μνήμη που δεν είναι αρκετή για πολλές εφαρμογές και δεν υποστηρίζει την ταυτόχρονη εκτέλεση πολλών προγραμμάτων. Για να μπορέσουμε να το κάνουμε αυτό λοιπόν, βάζουμε στη μέση το σκληρό δίσκο, ο οποίος χρησιμοποιείται για να φέρουμε πλαίσια από την εικονική μνήμη, μάλλον για να αποθηκεύσουμε πλαίσια της εικονικής μνήμης και έτσι με αυτόν τον τρόπο να επεκτείνει το χώρο της φυσικής μνήμης. Έτσι λοιπόν, ο σκληρός δίσκος χρησιμοποιείται στα πλαίσια της εικονικής μνήμης για να επεκτείνει ουσιαστικά το χώρο της κύριας μνήμης, τον οποίο μπορεί να προσπελάσει η κεντρική μονάδα επεξεργασίας. Ως μονάδα αποθήκευσης επιτρέπει την προσωρινή απομάκρυνση διεργασιών από τη μνήμη, έτσι ώστε να μπορέσουν να φορτωθούν άλλες διεργασίες και να έχουμε το task switching ουσιαστικά που θέλουν τα λειτουργικά συστήματα να υποστηρίζουν. Υποστηρίζονται λοιπόν χώροι διευθύνσεων που ξεπερνούν τη φυσική διευθυνσιοδότηση και το μέγεθος ενός προγράμματος μπορεί να ξεπερνά την φυσική μνήμη. Παρ' όλα αυτά έχει δικαίωμα να εκτελεστεί, γιατί ακριβώς δεν εκτελείται ολόκληρο. Το φέρνουμε κομματιαστά, σαν σελίδες λοιπόν, από τα τμήματα του προγράμματος που εκτελούνται εκείνη τη φορά.
Επιτρέπεται επίσης ο διαμοιρασμός λογικών διευθύνσεων ανάμεσα σε διεργασίες. Θα δούμε ότι μπορεί μία διεργασία και μία άλλη να χρησιμοποιούν ταυτόχρονα τη διεύθυνση 1000. Γιατί, πώς είναι αυτό δυνατόν? Είναι δυνατό γιατί η 1000 λογική διεύθυνση του ενός προγράμματος αντιστοιχίζεται σε άλλη φυσική διεύθυνση από την 1000 του δεύτερου. Και θα δούμε πώς γίνεται η αντιστοίχηση με τη βοήθεια ποιων πινάκων ουσιαστικά. Βασικά η σελιδοποίηση χρησιμοποιείται για την εικονική μνήμη. Το segmentation που θα το δούμε στο τέλος χρησιμοποιείται κυρίως ώστε να έχουμε τμήματα με διαφορετικά δικαιώματα. Θα καταλάβετε τι εννοώ ως δικαιώματα. Η φυσική μνήμη λοιπόν χωρίζεται σε τμήματα ίσου μεγέθους ή μεγαλύτερα. Ίσου μεγέθους μάλλον, δεν υπάρχει έννοια του μεγαλύτερα. Ενώ η ιδεατή μνήμη χωρίζεται σε τμήματα με το ίδιο μέγεθος. Τα τμήματα πάλι σελίδες εννοεί, κακώς το λέω τμήματα, πάλι για σελίδες μιλάμε και στις δύο περιπτώσεις. Να τα μεγέθη που σας είπα και πριν, από 512 μέχρι 8192, δηλαδή 8K byte, και η επιλογή είναι μία δύναμη του 2. Αυτό βολεύει πάντα, δεν διαλέγουμε διαστάσεις που δεν είναι δυνάμεις του 2, ώστε να μπορούμε να χειριστούμε τα bit κατά τα οποία διαφέρουν οι δύο διευθύνσεις, ώστε να κάνουμε την αντιστοίχηση. Αυτός είναι ο τελικός στόχος. Θα τροποποιήσω λίγο αυτά που είπα πριν για τα μεγέθη. Το 2 στην m που είπα, ή 2 στην n αν θέλετε, δεν είναι το πλήθος όλης της διεύθυνσης, αλλά το μέγεθος μιας σελίδας. Αυτή η σελίδα λοιπόν, έστω ότι έχει 2 στην n bit. Πόσα πλαίσια έχω? Ας πούμε ότι έχω 2 στην k πλαίσια. Αυτό σημαίνει ότι μία physical address έχει k bit για την επιλογή του πλαισίου και n bit για την επιλογή μέσα στο πλαίσιο της μετατόπισης. Αντίστοιχα, αν έχω μία virtual address η οποία έχει m bit για να περιγραφεί, τότε τα m πλην n bit, το k δεν μπαίνει πουθενά, είναι για να επιλέξω σελίδα και τα n λιγότερο σημαντικά bit για την επιλογή της διευθυνσιοδότησης μέσα στη σελίδα. Μπορεί να καταλάβετε ότι το m πλην n είναι μεγαλύτερο από το k. Γιατί πολύ απλά η virtual address έχει πιο πολλά bit από την physical address. Και αφόσον το τελευταίο τμήμα τους είναι ίσο, αυτό που προηγείται εδώ είναι λιγότερα bit από όσα είναι αυτό που προηγείται εδώ, σε αυτό εδώ το σημείο. Τι θέλουμε να κάνουμε λοιπόν? Επειδή πρέπει τα block και οι διευθυνσιοδοτήσεις της virtual memory να αντιστοιχίζονται με της φυσικής μνήμη, όσα από αυτά έχουμε χρησιμοποιήσει, χρειάζεται ένας πίνακας αντιστοίχησης σελίδων, που εδώ πέρα έχει τη διεύθυνση του πλαισίου της virtual memory και εδώ έχει την ταυτότητα του πλαισίου στην physical memory. Πόσα bit είναι αυτό εδώ? Τα μη πλην n. Πόσα bit είναι αυτά εδώ? Τα k. Θα το καταλάβετε με παράδειγμα αυτό παρακάτω, παιδιά. Υπάρχει μία διαφάνεια πάνω στην οποία θα κάνουμε και συγκεκριμένες ασκήσεις μέχρι το τέλος της ώρας για να το συνηθίσετε ακόμα καλύτερα. Προς το παρόν κρατήστε μόνο τις διαστάσεις, το τι εκφράζει το k, το m, το n, έτσι όπως τα είπα τώρα, αν και υπάρχει περίπτωση παρακάτω να βρούμε ασυμβατότητα στο συμβολισμό, το αν το k χρησιμοποιείται ως k ή το χρησιμοποιούμε κάπου αλλού. Η αντιστοίχηση λοιπόν του αριθμού μιας σελίδας και της φυσικής διεύθυνσης πλαισίου γίνεται από τον πίνακα σελίδων. Αυτό που σας είπα εδώ ονομάζεται page table. Αυτό εδώ το πράγμα. Θα δούμε ακριβώς τη δομή του παρακάτω. Η σελίδα δεν βρίσκεται στη μνήμη, μάλλον μια σελίδα μεταφέρεται από το μέσο αποθήκευσης που είναι ο σκληρός δίσκος στην κύρια, μόνο όταν γίνει αναφορά σε αυτήν. Δηλαδή, ζητούμε μια λογική διεύθυνση που δείχνει
ότι αυτά τα bit δεν έχουν αντιστοιχηθεί με κάποιο πλαίσιο της φυσικής μνήμης στο page table, άρα καταλαβαίνουμε ότι δεν έχει έρθει ακόμα αυτό το page. Τι κάνουμε? Έχει ελεύθερα pages η φυσική μνήμη? Κανένα πρόβλημα, γεμίζουμε ένα ελεύθερο πλαίσιο, μια ελεύθερη σελίδα της φυσικής μνήμης με τη σελίδα της ιδεατής μνήμης που ζητάμε. Και γράφουμε εδώ πέρα ότι η ταυτότητα της ιδεατής έχει αντιστοιχηθεί στην συγκεκριμένη σελίδα της φυσικής μνήμης. Γεμίσαμε όλες τις σελίδες της φυσικής μνήμης. Πρέπει να πάμε αναγκαστικά σε αλγόριθμο αντικατάστασης. Και ο αλγόριθμος αντικατάστασης, όπως σας είπα και πριν, θα είναι ένας από τους LRU ή FIFO. Θα το δούμε και αυτό. Κάθε φορά που γίνεται αναφορά σε σελίδα που δεν υπάρχει στον πίνακα σελίδων, έχουμε δύο περιπτώσεις. Η πρώτη είναι να μην υποστηρίζεται η διεύθυνση που ζητάμε. Ούτε καν σε επίπεδο virtual memory, να ζητάμε ένα νούμερο που δεν ισχύει. Αυτό αυτομάτως προκαλεί abort, διακοπή. Γιατί ζητήσαμε μία μη υποστηριζόμενη διεύθυνση, που δεν πρόκειται να υπάρχει ούτε στην virtual memory. Αν απλά υπάρχει στη virtual memory και δεν την έχουμε φέρει ακόμα στη φυσική μνήμη, τότε λέμε ότι έχουμε page fault, σφάλμα στην αναφορά σελίδας. Οπότε, τι πρέπει να γίνει? Πρέπει απλά να έχουμε φόρτωμα από την δευτερεύουσα μνήμη στην κύρια μνήμη. Και φυσικά αυτό που σας είπα πριν, ότι όταν δεν υπάρχει πλαίσιο στο οποίο να φορτωθεί μια σελίδα, πρέπει να πάρουμε ένα δεσμευμένο πλαίσιο, μια δεσμευμένη σελίδα, επαναλαμβάνω, κακώς χρησιμοποιούμε τον ίδιο όρο πλαίσιο και εδώ, για σελίδες μιλάμε, και να τον αντικαταστήσουμε, ενώ ο αλγόριθμος που θα το κάνει αυτό είναι ο FIFO, ο LRU ή κάποιος άλλος. Τι άλλος μπορεί να είναι? Μπορεί να είναι, για παράδειγμα, ένας τυχαίος αλγόριθμος. Και ένας random αλγόριθμος που δεν είναι ούτε FIFO ούτε LRU, αλλά απλά στην τύχη ρίχνει ζάρια και λέει εγώ στην τύχη διαλέγω αυτή τη σελίδα να αντικαταστήσω, όπως αποδεικνύεται στατιστικά, έχει κάποιες καλύτερες πιθανότητες σε σχέση με το FIFO. Από στατιστικά παραδείγματα που έχουν ελεγχθεί, έχει αποδειχθεί ότι καλύτερες, στις περισσότερες των περιπτώσεων τουλάχιστον, καλύτερη απόδοση έχει ο LRU, στη μέση είναι ο random και τελευταίος είναι ο FIFO. Νομίζω ότι αυτά τα έχουμε δει και προηγουμένως. Στον FIFO η επιλογή της σελίδας προς αντικατάσταση γίνεται με βάση την ηλικία της σελίδας. Τι σημαίνει ηλικία της σελίδας? Ότι πόσο καιρό είναι που έχει έρθει, η πιο παλιά πρέπει να αποσυρθεί, να βγει στη σύνταξη. Δεν χρησιμοποιείται πληροφορία για τη συχνότητα χρήσης, ούτε για το πόσο πρόσφατα έχουν χρησιμοποιηθεί. Η μόνη πληροφορία που χρησιμοποιείται είναι η χρονική στιγμή που ήρθε την πρώτη φορά η σελίδα αυτή από τον αλγόριθμο FIFO. Δεν κοιτάμε τίποτα, ούτε αν την ξαναδιαβάσαμε, ούτε αν τη χρειαζόμαστε πρόσφατα, ούτε κάτι άλλο. Αντίθετα, στον αλγόριθμο Least Recently Used επιλέγεται η σελίδα που χρησιμοποιήθηκε λιγότερο πρόσφατα. Δεν είναι απαραίτητα αυτή που χρησιμοποιήθηκε συνολικά λιγότερο. Σκεφτείτε το εξής. Έστω ότι αυτός είναι ο χρόνος. Και έστω ότι η σελίδα, η page 0, ζητήθηκε εδώ, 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 αλλά εδώ δεν έχει ζητηθεί καθόλου. Ενώ αντίθετα η page 1 είχε ζητηθεί λιγότερο κάποια στιγμή, αλλά έχει ζητηθεί πιο πρόσφατα. Παρότι η P0 έχει ζητηθεί περισσότερες φορές, επειδή έχει μεγαλύτερο χρονικό διάστημα να την ζητήσουμε τελευταία, θεωρεί το σύστημα ότι είναι απίθανο να τη ζητήσουμε και στο μέλλον. Ενώ αντίθετα την P1, επειδή παρότι έχει ζητηθεί μόνο 2 φορές, επειδή έχει ζητηθεί πρόσφατα, πιο πρόσφατα από την P0, μπορεί να είναι πιο κατάλληλη για αντικατάσταση από τον αλγόριθμο LRU. Μάλιστα, στην περιγραφή συμπεριφοράς συστημάτων υπάρχει η αρχή που λέει ότι το πιο πρόσφατο παρελθόν
είναι το πιο πιθανό πρόσφατο μέλλον. Δηλαδή, ό,τι έχει συμβεί στο άμεσο παρελθόν είναι το πιο πιθανό να συμβεί και στο μέλλον. Εκεί στηρίζεται το least recently used. Γι' αυτό κοιτάμε μόνο το τι έχει γίνει πρόσφατα. Τι χρησιμοποιούμε, τι χρειαζόμαστε μάλλον αν ήμασταν σχεδιαστές του hardware ενός συστήματος που υλοποιούσε LRU. Χρησιμοποιείται ένα ρολόι και κάθε φορά που γίνεται η αναφορά μιας σελίδας, τα περιεχόμενα του ρολογιού αντιγράφονται στο αντίστοιχο πεδίο του πίνακα σελίδας. Έτσι, τι έχουμε. Η χρονική στιγμή στον πίνακα σελίδας, φανταστείτε ότι έχω το π0 εδώ και το π1 εδώ. Και φανταστείτε ότι το π0 έχει αντιστοιχηθεί σε μια φυσική διευθυνσιοδότηση, το π1 εδώ. Εκτός από αυτά τα δύο πίνακα σελίδων, έχει και μία εγγραφή που τη λέμε ρολόι. Για δείτε εδώ πέρα. Εδώ το ρολόι, την τελευταία φορά που χρησιμοποιήθηκε η π0, μπορεί να έδειχνε, γράφω ένα νούμερο, 100. Ενώ την τελευταία φορά που χρησιμοποιήθηκε η π1, μπορεί να έγραφε 250. Το 100 είναι το τελευταίο που είχε γραφτεί για το π0. Για να καταλάβετε λίγο πώς ενημερώνεται το πεδίο του ρολογιού στον πίνακα σελίδων, ας υποθέσουμε ότι χρονική στιγμή 0, 10, στην 20 και μετά στην 100. Την πρώτη φορά που χρησιμοποιήθηκε το π0, σε αυτό το πεδίο, στη θέση του ρολογιού γράφτηκε το 0. Τη δεύτερη φορά που ξαναπήγα στο π0 ήταν η χρονική στιγμή 10. Το πεδίο του ρολογιού έγινε 10. Την τρίτη φορά έγινε 20. Την τέταρτη φορά έγινε 100. Και δεν το ξαναχρησιμοποίησα. Επομένως έχει μείνει η ένδειξη του clock στο 100. Του π1 την πρώτη φορά ας υποθέσουμε ότι ήταν 50 η ένδειξη του ρολογιού όταν το πρώτο χρησιμοποίησα. Τη δεύτερη έγινε 250, άρα έχει μείνει το 250. Και αυτή τη χρονική στιγμή που είναι το σημείο που θέλουμε να κάνουμε την αντικατάσταση, έχουμε τα εξής δεδομένα. Η LRU τι ψάχνει στο πεδίο ρολόι του πίνακα, ποια σελίδα έχει αντιστοιχηθεί στο μικρότερο ρολόι, στο παλιότερο ρολόι. Αυτή σημαίνει ότι έχω πιο πολύ χρόνο να τη χρησιμοποιήσω. Αυτό λέγεται χρονοσφραγίδα, time stamp, εδώ πέρα, αυτό το ρολόι που σας μίλησα. Άρα λοιπόν, η γραμμή του πίνακα σελίδων με το παλιότερο ρολόι είναι εκείνη που θα αντικατασταθεί, που θα διαλέξει η LRU για να τη διώξει. Μπορούμε να φανταστούμε τι αντίστοιχη πληροφορία μπορεί να έχει κρατηθεί για τη FIFO. Ναι. Εδώ δεν θα ήταν ρολόι, αλλά θα ήταν αύξον αριθμός του πότε ήρθε η κάθε σελίδα. Εδώ πέρα, εφόσον η π0 ήρθε παλιότερα, μπορεί να έχει κωδικό 0. Η π1 αφού ήρθε μεταγενέστερα, ο αύξον αριθμός της μπορεί να ήταν ο 1. Όταν έρθει η ώρα να αντικαταστήσει κάποιον η FIFO, κοιτάει όχι το παλιότερο ρολόι, αλλά τον παλιότερο αύξον αριθμό. Ποια είναι εκείνη που μπήκε πρώτα. Να την, η 0. Και αυτήν θα αντικαταστήσει. Άρα αυτό σας δίνει την ευκαιρία να καταλάβετε ποια άλλη πληροφορία συμπληρωματικά μπαίνει μέσα σε κάποιο πίνακα για να υλοποιηθούν αυτοί οι δύο αλγόριθμοι. Για να δούμε λοιπόν ένα παράδειγμα με κάποια αναφορά σε σελίδες. Έστω λοιπόν ένα σύστημα που διαθέτει 4 πλαίσια σελίδων, 4 pages δηλαδή, τα οποία εξ αρχής είναι ελεύθερα. Πόσα λάθη σελίδας θα προκύψουν εάν γίνει αναφορά στις σελίδες με αύξον αριθμό 0, 1, 7, 2, 3, 2, 7, 1, 0 και 3 που βλέπετε. Και θα το δούμε για δύο περιπτώσεις, για τον αλγόριθμο FIFO και τον αλγόριθμο LRU. Σας γράφω στον πίνακα την σειρά των σελίδων που ζητούνται. Είναι λοιπόν 0, 1, 7, 2, 3, 2,
7, 1, 0. Και ας πάρουμε πρώτα την περίπτωση του FIFO. Καταρχάς, ζητείτε το 0, το 1, το 7 και το 2. Αυτά δεν υπάρχουν τίποτα, δεν υπάρχει αρχικά στη μνήμη. Γεμίζει λοιπόν οι σελίδες της μνήμης με το 0, 1, 7, 2 που είναι τα 4 πρώτα που ζητήθηκαν. Από αυτό το σημείο και μετά σας δείχνω τι γίνεται. Και στη συνέχεια ζητείτε η σελίδα νούμερο 3. Το σύστημα κοιτάει. Η 3 υπάρχει εδώ πέρα μέσα? Όχι, δεν υπάρχει. Άρα πρέπει κάποιο να αντικατασταθεί. Ποιο ήταν το πρώτο που ήρθε? Με τη σειρά που τα βλέπετε. Το 0. Άρα λοιπόν πρέπει να αντικατασταθεί η παλιότερη που είναι το 0. Έχει αντικατασταθεί. Είμαστε στο σημείο που έχουμε αυτά τα 4 πλαίσια και ζητείτε το 3. Η παλιότερη είναι η 0. Φεύγει λοιπόν η 0. Και στη θέση της μπαίνει το 3. Στη συνέχεια ζητείτε το 2. Το 2 όμως υπάρχει σαν σελίδα ήδη στη μνήμη, επομένως έχουμε επιτυχία. Ζητείτε το 7, υπάρχει. Έχουμε επιτυχία. Ζητείτε το 1, υπάρχει. Έχουμε επιτυχία. Ξαναζητείτε το 0, που το είχαμε αλλά το πετάξαμε επειδή έπρεπε να μπει το 3 στη μέση και πρέπει να διαλέξει το σύστημα ποια θα αντικαταστήσει. Η αμέσως παλιότερη μετά τη 0 που την αντικαταστήσαμε ήδη, ποια ήταν? Το 1. Να λοιπόν που θα πάει το 0 που το ξαναζητάμε πάλι η σελίδα 0. Στη θέση του 1. Στη συνέχεια ζητείτε η σελίδα 3. Πάλι αποτυχία. Το 3 υπάρχει, μάλλον όχι αποτυχία, επιτυχία, γιατί το έχουμε ήδη φέρει εδώ πέρα μέσα. Μπορούμε να μετρήσουμε πόσες αντικαταστάσεις κάναμε. Μετά την αρχικοποίηση που ήθελε 4 αντικαταστάσεις για την αρχικοποίηση της όλης μνήμης, κάναμε άλλες 2. Σύνολο 6. Πάμε να δούμε το ίδιο παράδειγμα εάν είχε χρησιμοποιηθεί LRU αργόριθμος αντικατάστασης. Τα πρώτα βήματα είναι τα ίδια. Μόνο που αυτό που γίνεται είναι ότι τώρα για το 3 που έρχεται ψάχνουμε να βρούμε την σελίδα που έχει πιο πολύ χρόνο να προσπελαστεί. Πράγματι τυχαίνει πάλι να είναι η 0, έτσι. Γιατί τη 0 βάλαμε πρώτη, μετά βάλαμε την 1, μετά την 7, μετά τη 2. Άρα και FIFO να μην έχουμε, πάλι στη 0 θα πάμε γιατί αυτοί έχουν πιο πολλή ώρα να πάμε να την επισκεφτούμε. Και πάλι λοιπόν το πρώτο βήμα θα είναι το ίδιο και το 0 θα αντικατασταθεί με το 3. Στη συνέχεια ζητείτε η 2, υπάρχει. Ζητείτε η 7, υπάρχει. Ζητείτε το 1, υπάρχει. Ζητείτε το 0, αλλά τώρα δεν πάμε στο 1. Γιατί δεν πάμε στο 1? Γιατί το 1 το προσπελάσαμε μόλις πριν. Επομένως δεν έχουμε πολλή ώρα που το προσπελάσαμε το 1. Το 7 ήταν το αμέσως προπροηγούμενο, το 2 το αμέσως και το πιο παλιό που είχαμε να επισκεφτούμε ήταν το 3. Επομένως, το 3 είναι που αντικαθιστούμε τώρα με το 0 και όχι το 1 όπως κάναμε πριν. Βάζουμε λοιπόν το 0 εδώ και μας ζητείτε τώρα το 3. Για να βρούμε ποια διεύθυνση θα αντικαταστήσουμε με το 3, πρέπει να σκεφτούμε ποια είναι η παλιότερη. Το 0 μόλις τώρα το βάλαμε. Πριν το 0 είχαμε χρησιμοποιήσει την 1. Πριν την 1 είχαμε χρησιμοποιήσει την 7. Πριν την 7 είχαμε χρησιμοποιήσει το 2. Επομένως, σε αυτό το σημείο, εκείνη που έχουμε περισσότερο χρόνο να προσπελάσουμε είναι η 2. Γι' αυτό το λόγο, επειδή τη 2 έχουμε πιο πολύ χρόνο να προσπελάσουμε, το 3 πάει τώρα εδώ. Αν μετρήσουμε αντικαταστάσεις, τώρα έχουμε 3 αντικαταστάσεις μετά την αρχικοποίηση, συν 4 από την αρχικοποίηση, σύνολο 7. Άρα δεν ήταν ισοδύναμοι οι δύο αλγόριθμοι. Σε αυτό το παράδειγμα, χειρότερη ήταν η LRU, που ήθελε 7 αντικαταστάσεις, ενώ η FIFO ήθελε μόνο 6. Μία λιγότερη, εν πάση περιπτώσει. Και πάμε σε αυτό το παράδειγμα που δείχνει τον πίνακα που σας ζωγράφισα παραστατικά εδώ. Τον πίνακα σελίδων. Τι μας λέει αυτή η διαφάνεια? Τι είπαμε? Ότι το M δείχνει από πόσα bit αποτελείται η ιδεατή διεύθυνση, η virtual address.
Έστω λοιπόν ότι έχουμε 16-bit virtual address. Και έστω ότι η διεύθυνση μέσα σε κάθε πλαίσιο θέλει 12-bit. Με άλλα λόγια, η κάθε σελίδα, το κάθε πλαίσιο σελίδας, έχει 2 στη 12η θέση, δηλαδή με άλλα λόγια 4 kilobyte. Από τα 16 λοιπόν bit της virtual address, τα 4 πιο σημαντικά είναι εκείνα που θα καθορίσουν την αντιστοίχηση του πλαισίου ιδεατής μνήμης με κυρία και τα 12 λιγότερο σημαντικά εκείνα που λένε τη μετατόπιση μέσα στο πλαίσιο. Η φυσική μνήμη, όπως βλέπετε, έχει συγγνώμη, είναι λάθος αυτό εδώ πέρα. Υπάρχει ένα λάθος. Πόσα έχουμε εδώ? Έχουμε 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Κακώς. Δεν θα έπρεπε να έχει τόσα bit η φυσική μνήμη, γιατί είπαμε ότι η φυσική μνήμη έχει λιγότερα. Και βλέπετε ότι πράγματι εδώ που γίνεται η αντιστοίχηση του προθέματος της φυσικής μνήμης έχει 3 bit μόνο. Επομένως αυτό φανταστείτε το ότι είναι 3 bit εδώ πέρα μόνο. Σας το δείχνω καταρχάς από εδώ, από την διαφάνεια αυτή και θα κάνουμε παράδειγμα στον πίνακα που θα το ζωγραφίσω με μεγαλύτερη ακρίβεια. Επομένως ένα λάθος σε αυτή τη διαφάνεια είναι ότι δεν έχουμε 4 bit αλλά 3 bit εδώ μπροστά. Αυτά τα 4 bit της ιδεατής μνήμης φτιάχνουν έναν αύξον αριθμό μέσα σε αυτό το πίνακα. Εδώ το συγκεκριμένος αριθμός είναι το 2 στο διαδικό, επομένως πάει το σύστημα στη δεύτερη γραμμή του page table και τι κοιτάει? Τι bit είναι αποθηκευμένα εδώ πέρα μέσα? Αυτά τα 3 bit θα πάρει και θα τα τοποθετήσει μπροστά από αυτό εδώ, από αυτή τη μετατόπιση μέσα στο πλαίσιο, ώστε να φτιάξει τη φυσική μνήμη. Και τώρα η φυσική μας μνήμη, όπως καταλαβαίνετε, έχει όχι 16, αλλά 15 bit. Είναι ένα bit μικρότερη. Άρα η virtual memory είναι 2 φορές μεγαλύτερη διάστασή της από την φυσική, σε αυτό που κάναμε τώρα. Επειδή προφανώς αυτό σας μπερδεύει εδώ με τα 4 bit που δείχνει κατά λάθος αυτή η διαφάνεια, θα κάνουμε ένα παράδειγμα με ένα page table και διάφορα νούμερα τα οποία θα τοποθετήσουμε. Δείτε λοιπόν στον πίνακα το παράδειγμα της σελιδοποίησης. Και θα βάλω διαφορετικές διαστάσεις. Θα υποθέσω ότι ας δουλέψουμε με λίγο μικρότερες διαστάσεις για να μην γεμίζουμε πολύ χώρο. Θα υποθέσω λοιπόν ότι η ιδεατή μνήμη έχει 12 bit. Το πλήθος των bit που καθορίζουν τη διεύθυνση μέσα σε ένα πλαίσιο ότι είναι 6 και, ας το κάνω λίγο μεγαλύτερο αυτό, 8 και ότι η φυσική διεύθυνση έχει άλλα 2 bit συνολικά. Άρα η φυσική διεύθυνση, physical address, είναι 10 bit. Και η virtual address είναι 12 bit. Για να πάμε να δούμε αυτό το πράγμα με ένα παράδειγμα. 12 bit λοιπόν της virtual memory. 1, 2, 1, τα 8 και άλλα 8. Τα 4 μάλλον πρώτα και άλλα 8. Τι μας λέει λοιπόν αυτή εδώ η μορφή? Ότι εφόσον το n είναι 8 bit, δηλαδή τα 8 λιγότερο σημαντικά bit, αυτό εδώ μας φτιάχνει έναν αύξον αριθμό που μας πάει στο page table, το οποίο, εφόσον η virtual memory έχει 4 bit, πόσες θέσεις θα έχει το page table?
2 στην Τετάρτη 16. Δεν τις γράφω όλες, θα γράψω όσες χρειάζομαι, είναι από 0, 1 μέχρι 15. Αυτή η συγκεκριμένη τιμή, το 1011, είναι το 11 του δεκαδικού. Επομένως, στον αύξον αριθμό 11, να τον, πρέπει το σύστημά μου να αντικαταστήσει τα κάπα bit της φυσικής διεύθυνσης. Ας υποθέσουμε ότι ζητούνται οι virtual addresses που σας δίνω, οι ιδιατές διευθύνσεις που δίνω παρακάτω. Θα βάλω 5 παραδείγματα, ας πούμε. Αυτό που κάναμε μόλις τώρα ήταν η B8-2. Μετά ας υποθέσουμε ότι ζητείτε η 8-7α, μετά η 8-7b, η 5α1, η F06, η 80-0 και ποια άλλη να βάλουμε. Φτάνουν, δεν χρειάζεται να κάνουμε παραπάνω. Δεν χρειάζεται να κάνουμε παραπάνω. Ας υποθέσω επίσης ότι αφού η κύρια μνήμη, ο δείκτης πλαισίου της έχει μόνο 2 bit, πόσες σελίδες έχει όλα και όλα η κύρια μνήμη? 4, 2 στο τετράγωνο. Νάτε. Αυτό είναι το πλαίσιο, η σελίδα 0, η 1, η 2 και η 3. Αυτό λοιπόν εδώ που ζητήθηκε πρώτα, εφόσον η μνήμη μου είναι κενή, λογικό είναι να πάρει με τη σειρά. Το πρώτο πλαίσιο που έχει νούμερο 0 και άρα τα bit, τα 4 αυτά εδώ, να αντιστοιχηθούν καταρχάς στο 0,0 της φυσικής, της κύριας μνήμης, γιατί αυτό δεν έχουμε χρησιμοποιήσει μέχρι στιγμής. Γράφεται αυτό στο page table, καταρχάς, και έτσι, για να γίνει η φυσική διεύθυνση, παίρνουμε τα 2 bit αυτά εδώ, που έφτιαξαν τον αύξον αριθμό της φυσικής διεύθυνσης, και αυτά κολλάμε μπροστά από το offset. Δηλαδή, η φυσική μου διεύθυνση θα είναι πλέον... Να την. Δεν είναι δύσκολο, παιδιά. Αυτό το κομμάτι έχει μεταφερθεί αυτούσιο. Απλά τα 4 bit αυτά εδώ τα αντικατέστησα με τα 2 που είχα από το 0,0, που πώς τα βρήκα, επειδή ήταν το πρώτο μπλοκ που δεν έχει χρησιμοποιηθεί. Λέγε. Γι' αυτό για το 0,0, δηλαδή αν μας λύγε το δεύτερο μπλοκ θα ήταν το... Θα το δεις παρακάτω, τώρα θα το δεις αμέσως. Παρακολούθησε το δεύτερο παράδειγμα. Πάμε στην 87α. Κατευθείαν, τα 4 πρώτα bit είναι το 8. Θα πάω κατευθείαν στην 8, διεύθυνση του πίνακα, και επειδή δεν έχει χρησιμοποιηθεί ακόμα, θα πω ότι εγώ το 8 δεν το έχω χρησιμοποιήσει, πρέπει να το φέρω τώρα. Πού θα το φέρω? Θα πάρω, όπως ρώτησες, το δεύτερο που δεν έχει χρησιμοποιηθεί στην κυρία μνήμη. Αυτό εδώ, που έχει τι? 1. Και αν το κάνω το 1 στο διαδικό σε 2 bit είναι 0,1. Άρα αυτό εδώ θα αντιστοιχηθεί με το 0,1. Και όπου χρειάζεται, για να κάνω τη μετατροπή από φυσική διεύθυνση σε ιδεατή, από ιδεατή μάλλον σε φυσική, βάζω τώρα το 0,1 μπροστά και ό,τι άλλο είχε η διεύθυνσή μου, το 7α που ακολουθούσε. 0,1 λοιπόν 7α. Ενώ εδώ ήταν απλά 0,8,2 η φυσική διεύθυνση. Ζητάω, προσέξτε τώρα εδώ, ζητάω μετά το 8,7β. Απομονώνω τα 4 bit που φτιάχνουν το 8 και τώρα έχω φέρει ήδη κάτι στη θέση 8 του πίνακα. Άρα καταλαβαίνω και δεν πάω σε τρίτο μπλοκ, γιατί έχω ήδη το μπλοκ που αντιστοιχεί στη σελίδα 8 της Virtual Memory και λέω, έχω ήδη κάτι εδώ. Τι είναι το πρόθεμα? 0,1. Τι θα κάνω λοιπόν τώρα? Η διεύθυνσή μου θα έχει τον άσο μπροστά και το 7β. Για δείτε τις διευθύνσεις. Ήταν η virtual address 8fb και έγινε 1fb για να γίνει φυσική διεύθυνση. Όχι, το 0,1 το γράφουμε επειδή είναι 2 bit, αλλά αν το κάνεις στο 16 δεν χρειάζεται να βάλεις και το 0, βάλε κατευθείαν 1.
Ναι. Είναι απλά 2 bit όλα αυτά τα πεδία. Αυτό ισχύει. Έρχεται μετά το 5α1. Πάω στη θέση 5. Δεν έχω βάλει τίποτα ακόμα. Το 5 με άλλα λόγια δεν είναι στην κυρία μνήμη. Άρα τι πρέπει να κάνω? Να πάρω το επόμενο μπλοκ. Ας πούμε το 2. Διώχνω το 5 μπροστά που είναι 4 bit και το αντικαθιστώ με το 2 που είναι 2 bit και έχω 2α1 φυσική διευθυνσιοδότηση. Το 5α1 έγινε 2α1 για να γίνει physical address. Έχω μετά το F που είναι το 15, δεν έχω βάλει τίποτα στη 15η θέση, παίρνω το τελευταίο ελεύθερο μπλοκ που είναι το 3. Και για να κάνω τη μετατροπή από ιδεατή σε φυσική, διώχνω το F που είναι 4 bit και βάζω αυτό που έβαλα που είναι 2 bit. Άρα εδώ θα γίνει 306 η φυσική διευθυνσιοδότηση. Και τέλος, χρειάζομαι το 800, πάω στο 8, έχω κάτι και τι μου λέει το 8, να το αντικαταστήσω με το 1. Άρα η 800 θα γίνει 100 σαν φυσική διευθυνσιοδότηση. Να βάλω ακόμα ένα. Έστω ότι ήθελα το 37,6 του 16αδικου και πάω στο 3. Δεν έχω χρησιμοποιήσει, αλλά δεν έχω πλέον ελεύθερο πλαίσιο. Ελεύθερη σελίδα, τις εξάντλησα. Πρέπει να αντικαταστήσω. Εάν έχω FIFO αντικατάσταση, first in first out, θα πρέπει να δω ποια ήταν η παλιότερη. Η παλιότερη που μπήκε ήταν η 11. Ήταν αυτή εδώ. Το πλαίσιο 0. Άρα, σε αυτή την περίπτωση, θα έπρεπε να σβήσω από εδώ την εγγραφή αυτή και να πάω στο 3 και να βάλω εδώ το 0,0 και να γίνει 0,76 η διεύθυνση φυσική που ψάχνω. Εάν εναλλακτικά, μάλλον όχι εναλλακτικά, και LRU να είχα, πάλι το ίδιο θα είχα αντικαταστήσει. Γιατί απλά αυτό εδώ το χρησιμοποίησα μία φορά, αλλά δεν είδατε πουθενά να έχει μπει μπροστά άλλη διευθυνσιοδότηση. Άρα αυτό είναι αυτό που είχα πιο παλιά χρησιμοποιήσει. Άρα πάλι το B82 και κατά συνέπεια αυτή την εγγραφή θα έσβηνα για να πάρω τη σελίδα 0 και να την πάω εδώ, στο 3. Ναι. Για το 3 δεν θα πρέπει να είναι 1-0. Το 3 αυτό είναι 0011, είναι τα 4 bit του προθέματος της virtual address. Αυτό το τι βάζω δίπλα δεν έχει καμία σχέση με το αριστερό τμήμα, είναι αυτό που βρήκα ελεύθερο σαν σελίδα. Αυτό το πράγμα. Άρα, με τη βοήθεια αυτού του πίνακα εδώ, είδατε ένα δεύτερο και τελευταίο παράδειγμα της σελιδοποίησης και πώς φτιάχνονται τα page tables. Το τελευταίο κομμάτι στα τελευταία 5 λεπτά του μαθήματος έχει να κάνει με το segmentation. Το segmentation θα σας πω πρώτα γενικά τη χρήση του και μετά θα δούμε ένα παράδειγμα από το πώς μπορούμε να φτιάξουμε segments όπως συμβαίνει για παράδειγμα στους επεξεργαστές της Intel. Πρώτα απ' όλα, τα segments θεωρούνται ως τμήματα που μπορεί να έχουν και επικαλύψεις στις διευθύνσεις τους. Γι' αυτό τα βάζω το ένα πάνω στο άλλο. Υπάρχει ένας τρόπος αντιστοίχησης του segment, του τμήματος, με ποιο σημείο της μνήμης αρχίζει και πού έχει αποθηκευτεί. Ανάλογα με το σημείο που θα επιλέξουμε να αποθηκευτεί ένα segment, μπορεί δύο segments να έχουν επικαλυπτόμενες θέσεις και τότε είναι ευθύνη του σχεδιαστή ή του συστήματος να ελέγξει αν το ένα θα πάει να γράψει πάνω στο άλλο και θα χάσει πληροφορία αυτό που έχει επικαλυφθεί από νεότερο. Εν πάση περιπτώσει, για να σκεφτούμε λίγο λογικά την χρήση του segmentation, γιατί φτιάχνουμε segments. Αν χρησιμοποιήσετε, για παράδειγμα, όπως
όπως το εργαστήριο ενσωματωμένων συστημάτων, segments σε ARM πλατφόρμα, θα δείτε ότι στην assembly του ARM τα segments παίζουν το ρόλο του να διαχωρίσεις τη μορφή της πληροφορίας που έχεις αποθηκευμένη. Έτσι, υπάρχουν τα λεγόμενα code segments που αποθηκεύουν κώδικα, τα data segments που αποθηκεύουν δεδομένα και τα stack segments που αποθηκεύουν δεδομένα αλλά με μορφή last in, first out, δηλαδή στίβας. Ο λόγος που θέλουμε να έχουμε segments σε αυτή την περίπτωση είναι ότι, για παράδειγμα, ένα code segment προφανώς θέλουμε να το διαβάζουμε και να το εκτελούμε. Δεν θέλουμε όμως να το τροποποιούμε, να το γράφουμε δηλαδή με άλλα λόγια. Ένα data segment το θέλουμε να το διαβάζουμε και να το γράφουμε. Δεν θέλουμε όμως να το εκτελούμε, γιατί δεν έχει κώδικα. Το ίδιο και για ένα stack segment. Θέλουμε να γράφουμε και να διαβάζουμε, αλλά όχι να εκτελούμε. Άρα, όταν χαρακτηρίζεις ένα segment ότι, να, αυτό το κομμάτι της μνήμης, της virtual memory, ας πούμε, για παράδειγμα, το θέλω να είναι code segment, λες στο σύστημα ότι να είναι write protected για όσο διάστημα το χρησιμοποιείς. Θα γράψεις μια αρχική πληροφορία, αλλά αυτή δεν θα επιτραπεί να την τροποποιήσεις. Αν είναι data segment και το χαρακτηρίσεις έτσι, λες στο σύστημα, πρόσεξε, μην πας να εκτελέσεις κάτι εκεί πέρα μέσα, γιατί δεν έχει κώδικα, έχει δεδομένα που δεν μπορούν να μεταφραστούν σε κάποια χρήσιμη εντολή. Άρα λοιπόν καταλαβαίνετε ότι σε πρώτη φάση δίνουμε δικαιώματα όταν κάνουμε segmentation. Δεύτερο ζήτημα τώρα, πώς κάνουμε την αντιστοίχησή τους. Όπως θα μπορεί να βλέπετε και σε μία σελίδα, για παράδειγμα, στην τελευταία διαφάνεια, που δεν θα την εξηγήσω, θα σας την κάνω στον πίνακα. Ουσιαστικά, στο μοντέλο της Intel, ας πούμε, έχουμε segment καταχωρητές, όπως είναι ο code segment, ο data segment, ο stack segment, οι οποίοι μάλιστα σε κάποια παλιότερα μοντέλα είχαν 16 bit ο καθένας, και έχουμε και καταχωρητές, όπως είναι για παράδειγμα ο CX, ο DX και κάποιοι άλλοι. Ο CX δείχνει, μπορεί να παίξει το ρόλο, για παράδειγμα, ίσως δεν θυμάμαι ακριβώς τα σύμβολα τώρα των καταχωρητών, δεν έχει σημασία όμως για αυτό που θέλω να σας περιγράψω, έστω ότι θέλουμε να έχουμε ένα segment, ένα code segment, που έχει κάποιο κώδικα. Ο ρόλος του stack segment, του code segment μάλλον, είναι να δείχνει την αρχή του segment αυτού. Ο ρόλος του καταχωρητή αυτού, που είναι συνήθως ο EPC, κάπως αλλιώς ονομάζεται στην Intel, program counter πάντως είναι ουσιαστικά, instruction register, δεν θυμάμαι αυτή τη στιγμή, δεν πειράζει. Τον ονομάζω CX, σε πάση περιπτώσει, και έστω ότι αυτός δείχνει τη μετατόπιση μέσα σε αυτόν εδώ τον κώδικα. Μέσα σε αυτό εδώ το segment. Έχουμε όμως πρόβλημα με τα μεγέθη. Αυτό εδώ μπορεί να είναι 32 bit η μορφή του καταχωρητή. Και έστω ότι η φυσική διευθυνσιοδότηση καθορίζεται από 32 bit. Τι κάνει η Intel? Λέει ότι πάρε αυτή τη 16 bit τιμή και κάνει την μία ολίσθηση κατά όσες θέσεις χρειάζεται. Για παράδειγμα, 16 θέσεις. Και μετά, ό,τι προκύψει, πρόσθεσέ το με τον καταχωρητή μετατόπισης. Για να δούμε αυτό το παράδειγμα που σας λέω με νούμερα και μία τροποποίηση στο τι θα γινόταν αν είχαμε άλλα παραδείγματα. Και θα το συνεχίσουμε στο άλλο μάθημα για να σας δώσω ένα ακόμα παράδειγμα του πώς μπορεί να εντοπίσεις πόση επικάλυψη έχουν τα segments. Κάτι που σε ενδιαφέρει για να ξέρεις πόσο κίνδυνος υπάρχει το ένα να πάει να σβήσει το άλλο. Αυτό θα το δούμε στο επόμενο μάθημα. Προς το παρόν, δείτε την αρχή λειτουργίας μόνο. Έστω λοιπόν ότι ο code segment έχει μία 16 bit τιμή που
που είναι το F0α0 και έστω ότι ο Cx που είναι η μετατόπιση μέσα στο code segment, μάλιστα εδώ θα το βρείτε με extended Cx, γιατί τα απλά Cx ήταν τα 16 bit σε παλιότερους ακόμα επεξεργαστές της Intel, το extended Cx μπορεί να έχει μια 32 bit τιμή. Γράφω για παράδειγμα, ορίστε, μια 32 bit τιμή, 16 bit. Τι κάνει το σύστημα όπως σας είπα? Παίρνει αυτό εδώ και το ολισθαίνει κατά 16 θέσεις αριστερότερα. Τι σημαίνει ότι ολισθαίνω κατά 16 θέσεις? Ότι προσθέτω 4 μηδενικά του 16 συστήματος, 16 bit προς τα εδώ. Και μετά κάνει πρόσθεση για να βγάλει την τελική φυσική διεύθυνση. 0 και 0, 0, α και 0, α, α και 0, α, 0 και 0, 0, 0 και 0, 0, 0 και α, α, 0 και 0, 0, 1 και f, υπερχείληση. Μου κάνει 0 και 1 το κρατούμενο που χάνεται. Άρα, αυτή η πρόσθεση θα με οδηγούσε στη φυσική διευθυνσιοδότηση 0, 0α0, 0α0. Αν είχα άλλο code segment, για παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι το code segment η τιμή μου ήταν 1, 0, 0, 0, F0, 1, 0 και το extended Cx ότι είχε την τιμή, μάλλον άκυρο όχι, δεν μπορεί να είναι, αυτό είπαμε ότι είναι 16 bit η τιμή, άρα αυτό δεν υπήρχε αρχικά. Και έστω αυτό εδώ ότι είχε 3, 5, 6, 7, α, b, c, 0. Αυτή η τιμή ολισθαίνει κατά 16 θέσεις, ας πούμε, αριστερά, άρα γεμίζει με 4 δεκαεξαδικά ψηφία και μετά γίνεται η πρόσθεση. 0, C, B, A, 7, 6, 5, 4. Να λοιπόν ποια θα ήταν η φυσική διεύθυνση. Σε κάποιους επεξεργαστές, όχι σε κάποιους, σε παλιότερα συστήματα προσωπικών υπολογιστών που ήταν βασισμένα σε Intel επεξεργαστές, δεν θα βλέπατε πουθενά τη φυσική διεύθυνση έτσι. Δεν θα σας την έλεγε έτσι. Όμως, αν έβγαζε για παράδειγμα ένα blue screen που έλεγε ότι έχω ένα abort ή ένα segmentation fault, για να σας δώσει περισσότερες πληροφορίες, μπορεί να σας έλεγε μέσα στο blue screen ότι πήγε να προσπελάσω την εξής διεύθυνση. Αυτό ίσως το έχετε συναντήσει. Ένα μικρό νούμερο, άνω κάτω τελεία, ένα μεγαλύτερο νούμερο. Αυτό είναι το νούμερο του code segment που λέει σε ποιο code segment έγινε η ζημιά και αυτό είναι η μετατόπιση μέσα στο code segment. Αυτά τα δύο όμως, το πραγματικό hardware τα συνδυάζει σε ένα νούμερο σαν αυτό εδώ που σας έδειξα, για να έχει μία φυσική διεύθυνση γραμμική και να ξέρει πού θα πάει να βρει την πραγματική πληροφορία. Εν πάση περιπτώσει, ίσως κάνω κάποια παραδείγματα στο ερχόμενο μάθημα για να κατανοήσουμε λίγο καλύτερα και την έννοια του segmentation.